Συνήθως ο Απόστολος Παύλος στις επιστολές του ξεκινάει παρουσιάζοντας το Ευαγγέλιο, το έργο του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, και στην συνέχεια έρχεται και περνάει στο πρακτικό μέρος, παρουσιάζοντας με άλλα λόγια το τι καλούμαστε εμείς πλέον να κάνουμε για να ανταποκριθούμε επάξια στην χάρη του Χριστού. Με άλλα λόγια, στην αρχή ο κανόνας του Αποστόλου Παύλου είναι να παρουσιάσει την θεωρία και μετά την πράξη. Εδώ στην επιστολή του προς Τίτο κάνει ακριβώς το αντίθετο. Στο δεύτερο κεφάλαιο, και την προηγούμενη φορά ασχοληθήκαμε λιγάκι τουλάχιστον με το πρώτο μέρος του δευτέρου κεφαλαίου, όπου αναφέρει πρακτικές προτροπές. Έρχεται και μιλάει πάρα πολύ πρακτικά στις διάφορες ηλικιακές ομάδες των πιστών της Εκκλησίας και δίνει τις προτροπές του για το πώς να ζήσουν. Είναι, αν θέλετε, ένας κατάλογος καλής συμπεριφοράς όλων των ομάδων της Εκκλησίας. Στο δεύτερο κομμάτι του δευτέρου κεφαλαίου, στο δεύτερο τμήμα του, το τελευταίο, είναι τώρα που αναφέρει το Ευαγγέλιο, θα λέγαμε, την θεωρία αν θέλετε, και το πού βασίζεται αυτή η καλή συμπεριφορά που καλούμαστε να έχουμε. Και έρχεται και λέει, πολύ συγκεκριμένα δηλαδή, τους καλεί να ζήσουν με μια ενάρετη ζωή και εξηγεί, επειδή, δυστυχώς δεν φάνηκε αυτό στην μετάφραση της βιβλικής ιδερίας, επειδή φανερώθηκε η χάρη του Θεού σωτήρια προς όλους τους ανθρώπους. Είναι η αιτιολόγηση, με άλλα λόγια, το θεμέλιο, η βάση πάνω στην οποία είπε ό,τι είπε μέχρι τώρα ο Απόστολος Παύλος. Με άλλα λόγια, όταν ακούμε μέσα στο Ευαγγέλιο κάποιες προτροπές καλής συμπεριφοράς, προσέξτε, αυτό δεν γίνεται για να είμαστε καλά παιδιά, αλλά βασίζεται, η ενάρετη ζωή βασίζεται ακριβώς στον λόγο για τον οποίο ο Χριστός πέθανε. Θυσίασε τη ζωή του για να μπορούμε να ζήσουμε ενάρετα. Διαφορετικά θα ζούσαμε μέσα στις αμαρτίες μας και στα πάθη μας. Γράφοντας λοιπόν για την χάρη του Θεού, ο Απόστολος με την πένα του, θα λέγαμε, ενθουσιάζεται και γράφει από τα εδάφια 11 έως 14 μία πρόταση. Ξεχνάει να βάλει τελεία και βάζει μία πρόταση μεγάλη, παρουσιάζοντας, θα λέγαμε, ασταμάτητα την μεγάλη σωτήρια λυτρωτική χάρη του Θεού. Θα ήθελα λοιπόν σε αυτά τα εδάφια, τα λίγα εδάφια, να δούμε ότι εκεί αναφέρει την εμφάνιση της χάρης, την εκπαίδευση της χάρης και τον σκοπό της χάρης. Και αυτά τα τρία σημεία ήθελα να δούμε σήμερα σύντομα. Πρώτον, η εμφάνιση της χάρης. Ο Απόστολος λοιπόν προτρέπει όλους τους πιστούς να ζήσουμε με σοφροσύνη, με δικαιοσύνη κτλ. Και στις διάφορες ηλικιακές ομάδες, και λέει, επειδή ακριβώς εμφανίστηκε, φάνηκε, φανερώθηκε η χάρη του Θεού. Ο λόγος για τον οποίο καλούμαστε να ζήσουμε μια ηθική ζωή, προσέξτε, δεν είναι για να νιώθουμε εμείς καλύτερα, ούτε για να έχουμε τον έπαινο των άλλων, ούτε για κάποιο άλλο λόγο, αλλά επειδή εμφανίστηκε η χάρη του Θεού. Η χάρη του Θεού, με άλλα λόγια, εμφανίστηκε στο πρόσωπο ενός ανθρώπου, του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, του Θεανθρώπου. Αυτή είναι η χάρη του Θεού. Η χάρη που θα λέγαμε είναι απρόσωπη, προσωποποιήθηκε. Έκανε την εμφάνισή της με την έλευση του σωτήρα μας Ιησού Χριστού. Και αυτή η χάρη πλέον αγγίζει όλες τις διαστάσεις, έχει έκταση παγκόσμια. Με την εμφάνιση της χάρης του Θεού δεν περιορίζεται πλέον, θα λέγαμε, ο Θεός μόνο στον εκλεκτό λαό του, με τον οποίο ιδιαίτερα ασχολούνταν, αν και στην Παλαιά Διαθήκη ούτε και τότε περιοριζόταν μόνο εκεί. Αλλά τώρα ιδιαίτερα έρχεται και είναι αυτή η χάρη, είναι σωτήρια σε όλους τους ανθρώπους. Προσέξτε τώρα, εδώ δεν εννοεί απλώς
όχι απλώς, δεν εννοεί καθόλου το ότι ο Χριστός, ο Θεός με την χάρη Του θα σώσει όλους τους ανθρώπους ή ότι έσωσε όλους τους ανθρώπους, αλλά η έννοια εδώ είναι ότι η χάρη αυτή του Θεού σώζει κάθε άνθρωπο ανεξάρτητα από ηλικία και από τάξη, τις οποίες μόλις πριν στο δεύτερο κεφάλαιο ανέφερε. Σώζει και τους ηλικιωμένους και τις ηλικιωμένες. Σώζει και τους νέους και τις νέες. Και τους δούλους, στους οποίους αναφέρθηκε, και τους ελεύθερους. Είναι σωτήρας όλων των ανθρώπων, χωρίς κατηγοριοποιήσεις. Είναι πιθανόν, προσέξτε, η Ιουδαϊκή, γιατί δίνει έμφαση σε αυτό, γιατί δίνει τόση έμφαση σε αυτό ο Απόστολος Παύλος? Θυμηθείτε, στο πρώτο κεφάλαιο αναφέρθηκε σε μια Ιουδαϊκή ψευδοδιδασκαλία που κυκλοφορούσε στις εκκλησίες της Κρήτης, πιθανόν να περιόριζε την σωτήρια χάρη του Θεού σε κάποιους ανθρώπους μόνο και να απέκλειε άλλους. Επειδή λοιπόν η σωτήρια χάρη του Θεού φανερώθηκε, έκανε την εμφάνισή τους, γι' αυτό και όλες οι ηλικιακές κατηγορίες των πιστών καλούνται να ανταποκριθούν επάξια αυτής της χάρης και να ζήσουν ενάρετα. Επίσης, η σωτήρια αυτή χάρη του Θεού φάνηκε στο παρελθόν, συνεχίζει όμως να εργάζεται στο παρόν. Έτσι, τι κάνει? Η χάρη λοιπόν που εμφανίστηκε στο παρελθόν μας εκπαιδεύει στο παρόν. Έτσι, μετά το πρώτο μας σημείο, την εμφάνιση της χάρης που έγινε στο πρόσωπο του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού με τη δική Του ενσάρκωση, περνάμε στο δεύτερο μας σημείο που είναι η εκπαίδευση της χάρης. Η χάρη λοιπόν που μας δόθηκε, προσέξτε, κάποια στιγμή στο παρελθόν, δεν είναι ότι τώρα δεν έχει κανένα αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, η χάρη του Θεού δεν μοιάζει με την χάρη που μπορεί να δώσει κάποιος βασιλιάς σε έναν κατάδικο εγκληματία ο οποίος είναι καταδικασμένος σε θάνατο. Και μπορεί να του πει, δεν σε καταδικάζω, είσαι ελεύθερος. Προσέξτε, αυτός ο άνθρωπος πιθανόν στο εξής να ζήσει ένομα, σύνομα, σύμφωνα με τους νόμους του κράτους, πιθανόν όμως και όχι. Και να συνεχίσει να ζει παράνομα. Τέλος πάντων, πιθανότατα θα συνεχίσει να ζει όχι ενάρετα. Η χάρη όμως που μας δίνει ο Θεός είναι διαφορετική. Δεν είναι ότι μόνο μας απαλλάσσει από το παρελθόν μας, το ένοχο παρελθόν μας και την καταδίκη, έτσι, την καταδίκη μας εξαιτίας των αμαρτιών μας, αλλά η χάρη του Θεού συνεχίζει να ενεργεί μέσα μας για να μας μεταμορφώνει και να μας δίνει και την θέληση και την δύναμη για να ζήσουμε πλέον ενάρετα και βάρεστα προς το Θεό. Είναι μια χάρη με άλλα λόγια που δεν έκανε μόνο κάποια στιγμή στο παρελθόν την εμφάνισή της στη ζωή μας και ενήργησε και τώρα καλούμαστε απλώς να θυμόμαστε εμείς και από ευγνωμοσύνη για ό,τι έγινε στο παρελθόν μας, μπορεί να ζήσουμε ένα θαύμα ας πούμε, τώρα καλούμαστε να ανταποκριθούμε επάξια. Ξέρετε, αυτά δεν γίνονται μες στο Ευαγγέλιο. Ο άνθρωπος, ο αμαρτωλός, ό,τι και να γευτεί, αν δεν έχει καθημερινά την χάρη του Θεού, δεν μπορεί να ζήσει την άγια, την ενάρετη ζωή. Και ευχαριστούμε τον Θεό, ο οποίος όταν μας δίνει χάρη, είναι σωτήρια, μας σώζει και μας σώζει ισόβια. Όχι απλώς για ό,τι κάναμε μέχρι τότε, αλλά μας σώζει και μας μεταμορφώνει, μας ικανώνει. Ας θυμηθούμε λίγο, όταν ο Χριστός συναντήθηκε με εκείνη την γυναίκα που την έπιασαν επαυτοφόρο να μοιχεύει, της είπε, δεν σε καταδικάζω. Της έδωσε χάρη, αλλά και την προέτρεψε στη συνέχεια και την ικάνωσε, αν θέλετε, με τη χάρη αυτή της μη καταδίκης, την ικάνωσε και της είπε και στο εξής, πήγαινε και μην αμάρτανε. Μια χάρη δηλαδή που ξεκινάει κάποια στιγμή στη ζωή μας, στο παρελθόν έχει γίνει κάτι
που συνεχίζει όμως και έχει ισόβια αποτελέσματα στη ζωή μας. Δεν μας αφήνει. Αυτή η χάρη λοιπόν, εδώ, είναι σωτήρια και από το αμαρτωλό παρελθόν μας, αλλά και από το αμαρτωλό παρόν μας. Εδώ, όπως είπαμε και λέει ο Απόστολος Παύλος, η χάρη κάνει ένα διπλό έργο στο παρόν. Στο παρόν ενεργεί και εκπληρώνει ένα διπλό σκοπό και ένα διπλό έργο. Ποιο είναι αυτό? Είναι η διπλή εκπαίδευση. Είναι η χάρη η οποία λέει μας, στο κείμενο παιδεύουσα ημάς. Μας εκπαιδεύει δηλαδή. Ο ρόλος αυτός της εκπαιδευτικής χάρης στο παρόν είναι διπλός. Τι θέλει να πετύχει? Ενεργεί η χάρη του Θεού για ποιο λόγο? Για δύο πράγματα. Από αρνητικής πλευράς μας εκπαιδεύει και λέει να αρνηθούμε την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες. Από θετικής πλευράς μας εκπαιδεύει για να ζήσουμε μια ενάρετη ζωή. Με άλλα λόγια, η χάρη ενεργεί ώστε να ζήσουμε και με μετάνοια, να αρνηθούμε την αμαρτία και με πίστη να αγκαλιάσουμε την καινούρια ζωή που ο Θεός μας χαρίζει. Μετάνοια και πίστη. Εκεί μας οδηγεί η χάρη του Θεού σε όλη μας τη ζωή. Πρέπει δηλαδή με την χάρη του Θεού να μάθουμε, να εκπαιδευτούμε και να μάθουμε κάτι να αποφεύγουμε και κάτι να επιδιώκουμε. Κάτι να αποφεύγουμε και κάτι να επιδιώκουμε. Σε κάτι η χάρη μας εκπαιδεύει, σε κάτι να λέμε όχι, δεν θα πάρω, ευχαριστώ, και σε κάτι να λέμε ναι, το παίρνω με πολύ ευχαρίστηση. Το αρνητικό, η άρνηση. Η χάρη μας εκπαιδεύει, λέει, να αρνηθούμε την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες. Προσέξτε λίγο, αυτό το έργο δεν το πραγματοποιεί ο νόμος. Ακούστε το πολύ καλά. Ο νόμος της Παλαιάς Διαθήκης έλεγε μη αυτό πρέπει εκείνο, μη αυτό πρέπει εκείνο. Δεν θα φωνεύσεις, δεν θα κλέψεις, δεν θα μοιχεύσεις, δεν θα ψευδομαρτυρήσεις. Δεν έφερνε όμως το αποτέλεσμα αυτό στην ζωή των πιστών. Μη επιθυμήσεις, αγάπα Κύριε το Θεό σου. Ο νόμος δεν έφερνε το αποτέλεσμα. Πρόσταζε όμως και φανέρωνε ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Είναι η χάρη. Είναι η χάρη που φέρνει αυτό που προστάζει, αν θέλετε. Είναι η χάρη που ικανώνει. Είναι η χάρη που μας πείθει, προσέξτε, όχι ο νόμος της απαγόρευσης, αλλά η χάρη που μας πείθει εμείς να αρνηθούμε την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες. Εμείς τις αρνούμαστε με την θέλησή μας. Αλλά είναι μια θέληση η οποία έχει κερδιθεί με τη χάρη του Θεού. Και προσέξτε λίγο, ο Απόστολος Παύλος εδώ σε καμία περίπτωση δεν εννοεί να ζούμε μια ασκητική ζωή. Η χριστιανική ζωή δεν είναι μια ζωή άρνησης απλώς. Μια ζωή αποφυγής. Μη το ένα, μη το άλλο, όχι εκεί, δεν πρέπει προς τα εκεί. Η χριστιανική ζωή είναι μια θετική ζωή. Κάποιος το έθεσε και ακούστε το, σημειώστε το, κρατήστε το αν θέλετε. Ο χριστιανός μπορεί να κάνει ό,τι και ο κόσμος κάνει. Και ακόμη περισσότερα εκτός την αμαρτία. Ο χριστιανός μπορεί να κάνει ό,τι και ο κόσμος κάνει και ακόμα περισσότερο από εκείνον εκτός την αμαρτία. Αυτός είναι ο δρόμος, θα λέγαμε, του Χριστού και του Ευαγγελίου. Έτσι, δεν αποφεύγουμε απλώς, επιδιώκουμε. Στη θετική πλευρά, λοιπόν, περνώντας, από θετικής πλευράς η χάρη του Θεού μας διδάσκει να ζήσουμε. Όχι να αποφεύγουμε. Μη αυτό, μη εκείνο, μη το άλλο. Στο τέλος δεν ζούμε έτσι. Μας καλεί να ζήσουμε. Το ερώτημα είναι πώς. Αφού έχουμε απαρνηθεί την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες, ερχόμαστε να ζήσουμε, όπως λέει, σοφρόνος και δικαίος και ευσεβός.
Αυτή είναι ζωή, φίλοι μου. Αυτή είναι η πραγματική ζωή. Η χάρη του Θεού λοιπόν ενεργεί ώστε στο παρόν, στη σχέση μας με τον εαυτό μας, να ζήσουμε σοφρόνος. Στη σχέση μας με τον πλησίον μας, να ζήσουμε δικαίως. Και στη σχέση μας με τον Θεό, να ζήσουμε ευσεβώς. Η χάρη του Θεού, με άλλα λόγια, επηρεάζει όλες τις σχέσεις μας. Πρώτον, η χάρη του Θεού μας ικανώνει να μπορούμε να λέμε όχι στον εαυτό μας και να ζήσουμε σοφρόνος, με σοφροσύνη. Δηλαδή με αυτοέλεγχο, με αυτοσυγκράτηση. Βλέπετε, η χάρη είναι που μας οδηγεί να μπορείς και σε οδηγεί να μπορείς να πεις όχι στον εαυτό σου, όπου χρειάζεται αυτό. Και να μην είσαι υποδουλωμένος στις επιθυμίες του εαυτού σου. Βλέπετε, αυτό δεν είναι ελευθερία, είναι υποδούλωση. Ελευθερία είναι να πεις εκεί που μπορείς, εκεί που μάλλον επιλέγεις, να μπορείς να πεις όχι στον εαυτό σου. Δεν θα πάρω. Η χάρη λοιπόν μας οδηγεί σε αυτοέλεγχο, στη σχέση μας με τους άλλους, να έχουμε δικαιοσύνη, να είμαστε δίκαιοι, να σκεφτόμαστε τον άλλον και όχι μόνο τον εαυτό μας, να μπορούμε να φερθούμε δίκαια και επίσης στη σχέση μας με τον Θεό να ζήσουμε με ευσέβεια, με σεβασμό προς το Θεό. Η χάρη λοιπόν του Θεού επηρεάζει όλες μας τις σχέσεις. Ερώτηση. Πώς τα πας? Με τον εαυτό σου, με τους άλλους και με το Θεό. Μπορείς να συγκρατείς τον εαυτό σου. Φέρεσαι δίκαια προς τους άλλους. Και αυτά τα δύο θα αποδείξουν αν έχεις ευσέβεια προς το Θεό. Βλέπετε, η ευσέβεια προς το Θεό φανερώνεται με το τι κάνουμε με τον εαυτό μας, τι κάνουμε με τους άλλους. Η χάρη λοιπόν του Θεού μας εκπαιδεύει, προσέξτε, στον παρόντα αιώνα να ζήσουμε με σοφροσύνη, δικαιοσύνη και ευσέβεια. Επιπλέον όμως δεν σταματά εδώ. Δεν σταματά η χάρη του Θεού μόνο σε τούτη τη ζωή. Θα ήμασταν οι ελεηνότεροι των ανθρώπων αν πιστεύαμε έτσι μόνο και προσδοκούσαμε από το Θεό την ευλογία Του μόνο για τούτη τη ζωή. Αλλά αντίθετα έρχεται και λέει ότι επηρεάζει και μας οδηγεί και μας εκπαιδεύει ταυτόχρονα να ζήσουμε με προσμονή για τη δεύτερη έλευση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Προσμένοντας την μακάρια ελπίδα και την επιφάνεια της δόξας του μεγάλου Θεού και σωτήρα μας, Ιησού Χριστού. Εδώ προσέξτε λίγο, με παρένθεση, ένα μικρό σχόλιο. Εδώ δεν αναφέρεται σε δύο πρόσωπα όπως κάποιες φορές κάνει ο Απόστολος Παύλος, όπου λέει χάρις και ειρήνη από τον Θεό και Πατέρα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και τον Κύριο μας Ιησού Χριστό. Εδώ αναφέρεται σε ένα πρόσωπο. Προσμένουμε ποιον? Την επιφάνεια της δόξας του μεγάλου Θεού και σωτήρα μας, Ιησού Χριστού. Αυτόν προσμένουμε. Ποιος είναι αυτός? Ο μεγάλος Θεός και σωτήρας μας, ο Ιησούς Χριστός. Ένα λοιπόν εδάφιο που μιλάει για τη θεότητα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού με σαφήνεια είναι και αυτό, Τίτος 2:13. Η σωτηρία λοιπόν άρχισε με την πρώτη έλευση του Χριστού και θα ολοκληρωθεί με τη δεύτερη. Ξεκίνησε με την επιφάνεια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού με την ενσάρκωσή Του και θα ολοκληρωθεί καθώς προσμένουμε την επιφάνεια της δόξας του μεγάλου Θεού και σωτήρη μας Ιησού Χριστού. Η σωτηρία μας ξεκίνησε, αν θέλετε, με την χάρη και θα ολοκληρωθεί με την δόξα. Πρώτη έλευση χάρις, με ταπεινοφροσύνη, με απλότητα, με αυταπάρνηση ήρθε ο Κυριός μας. Η δεύτερη έλευση Του θα είναι μέσα στην δόξα, με πλήθος αγγέλων για να έρθει να κρίνει και να σώσει τους δικούς Του. Ερχόμαστε λοιπόν στην συνέχεια και βλέπετε ξανά το σκοπό της χάρης και με αυτό ολοκληρώνουμε το μήνυμά μας. Ποιος είναι ο σκοπός της χάρης? Και έρχεται ο Απόστολος και μιλάει ξανά και λέει ότι ενώ τον προσμένουμε τον σωτήρα μας, τον μεγάλο Θεό και σωτήρα μας, ο οποίος, όχι οι οποίοι,
ο οποίος έδωσε τον εαυτό του για χάρη μας. Κοιτάξτε τώρα ξανά άλλη μια φορά, η θυσία του Χριστού είναι το θεμέλιο για να ζήσουμε την ζωή που ο Θεός μας καλεί. Η θυσία του Χριστού δεν είναι απλώς για να μην καταλήξεις στην κόλαση, αλλά να ζεις όπως θέλεις εδώ κάτω, αλλά η χάρη του Θεού είναι τέτοια που σε απαλλάσσει ναι από την κόλαση εξαιτίας του παρελθόντος σου και σου δίνει ταυτόχρονα ένα καινούριο παρόν, μια νέα ζωή, μια μεταμόρφωση την οποία κάνει. Έτσι, έδωσε λοιπόν τον εαυτό του για χάρη μας. Θυμόμαστε ότι ο Χριστός, όπως είπε, δεν ήρθε για να υπηρετηθεί, αλλά για να υπηρετήσει και να δώσει τη ζωή του λύτρο αντί πολλών. Αυτός είναι ο σκοπός για τον οποίο ήρθε ο Χριστός και ακριβώς αυτό λέει και ο Απόστολος Παύλος εδώ. Λέει ο οποίος έδωσε τον εαυτό του για να μας λυτρώσει από κάθε ανομία. Το ακούσαμε αυτό. Για ποιο σκοπό λοιπόν πέθανε ο Ιησούς Χριστός στο Σταυρό? Για να μας λυτρώσει από κάθε ανομία, που σημαίνει να μας απελευθερώσει πληρώνοντας τα λύτρα εκείνος. Λυτρώνω σημαίνει εξαγοράζω κάποιον με την καταβολή λύτρων και τον απελευθερώνω από κάποια μορφή δουλείας, πληρώνοντας το ποσόν, την τιμή. Ο άνθρωπος που είναι υποδουλωμένος? Στην αμαρτία. Ήδη πριν αναφέρθηκε στις ηλικιωμένες, στο ίδιο κεφάλαιο, αναφέρθηκε σε εκείνες τις ηλικιωμένες κυρίες, τα λέγαμε, αδελφές της Εκκλησίας, που ήταν υποδουλωμένες στο κρασί. Και στο τρίτο κεφάλαιο θα μιλήσει για εκείνους που είναι υποδουλωμένοι σε κάθε λογής επιθυμίες και ειδονές. Ο άνθρωπος εξαιτίας της αμαρτίας καταλήγει και καταντάει υπόδουλος των παθών του. Ξεκινάει λέγοντας, πείθοντας, εγώ τι θέλω κάνω, είμαι ελεύθερος, κάνω ό,τι θέλω, δεν έχω περιορισμούς, μέχρι να συνειδητοποιήσει ότι τελικά είναι υποδουλωμένος στον εαυτό του. Χρειαζόμαστε λοιπόν λύτρωση για να απελευθερωθούμε από την αιχμαλωσία της αμαρτίας. Και ακριβώς αυτό αναφέρει για να μας λυτρώσει από κάθε ανομία. Υπάρχει κάποια ανομία, κάποια αμαρτία, από την οποία νιώθεις ότι δεν είσαι ελεύθερος? Πρέπει να ξανακούσεις το Ευαγγέλιο. Ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του για να μας λυτρώσει από κάθε ανομία. Πίστεψέ το, για να το ζήσεις. Πίστεψέ το, για να το ζήσεις. Δεν σημαίνει ότι θα φτάσεις στην αναμαρτησία, αλλά αν νιώθεις υποδουλωμένος σε κάποια επιθυμία ή πάθος σου, το οποίο δεν μπορείς να αντισταθείς, κάτι δεν έχεις καταλάβει καλά από το Ευαγγέλιο. Και αν δεν θέλεις, τότε σίγουρα επίσης δεν κατάλαβες κάτι από το Ευαγγέλιο. Γιατί η χάρη του Θεού μας εκπαιδεύει να ζήσουμε μια Αγία ζωή. Δεν σε αφήνει αχαλιναγώγητο να κάνεις ό,τι περνάει από το νου σου, εκπληρώνοντας οποιαδήποτε ανεξέλεγκτη και αμαρτωλή επιθυμία σου. Η λύτρωση είναι απελευθέρωση από τα δεσμά των αμαρτιών μας. Για να ζήσουμε την πραγματική απελευθερωμένη ζωή, την σωσμένη, την Αγία ζωή. Αυτή είναι ελευθερία, αγαπητά μου αδέλφια. Αυτή είναι ελευθερία πραγματική. Και επίσης, ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του όχι μόνο για να μας λυτρώσει, να μας απελευθερώσει, αλλά λέει και να μας καθαρίσει. Πόσο πολύ το έχουμε ανάγκη και αυτό. Εάν νιώθεις ότι η βρωμιά σε τραβάει, πρέπει να το ακούσεις το Ευαγγέλιο αυτό, ότι ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του για να μας καθαρίσει. Αν νιώθεις ενοχές για το παρελθόν σου, ενώ έχεις μετανοήσει και έχεις πιστέψει στο Χριστό, πρέπει να το ακούσεις αυτό το Ευαγγέλιο, είναι ότι ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του για να μας καθαρίσει. Δεν υπάρχει κατηγορία πλέον, δεν υπάρχει καμία κατάκριση στους εν Χριστώ Ιησού. Μην ακούς τι σου λέει η συνείδησή σου, αλλά άκου αυτό που σου λέει ο Λόγος του Θεού.
η συνείδησή σου μπορεί να σε παραπλανά. Μην την ακούς τόσο πολύ, αλλά άκου με τα δυο σου αυτιά τα λόγια του Θεού. Για να μας καθαρίσει λοιπόν, προσέξτε ξανά, για τον εαυτό του. Αν δούμε λίγο την πρόταση πώς εξελίσσεται, ακούστε το, ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του για να μας καθαρίσει για τον εαυτό του. Ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του για να μας καθαρίσει για τον εαυτό του. Δεν έδωσε τον εαυτό του για να σε καθαρίσει και να κάνεις ό,τι θέλεις, αλλά για να ανήκεις σε εκείνον. Σε εξαγόρασε, του ανήκουμε. Σε εξαγόρασε από την δουλεία της αμαρτίας και σε οδηγεί να είσαι δικός του για να ζεις πλέον για το σωτήρα σου. Δεν υπάρχει ουδετερότητα, ή κάποιος είναι δούλος του σατανά, της εξουσίας του σατανά, ή είναι δούλος στη βασιλεία του Χριστού. Δεν υπάρχει να δεχθώ τον σωτήρα Ιησού Χριστό, αλλά όχι τον Κύριο Ιησού Χριστό. Δεν υπάρχει μια τέτοιου είδους σωτηρία. Ή δέχομαι τον Κύριο Ιησού Χριστό, ο οποίος με σώζει, ή δεν τον δέχομαι, κάνω ό,τι θέλω. Έτσι λοιπόν αυτός, όσοι έχουν αποδεχθεί και εμπιστευθεί και παραχωρήσει την ζωή τους με εμπιστοσύνη στο Χριστό, τους λυτρώνει και τους καθαρίζει. Δικό του λαό, προσέξτε εδώ, δικό του λαό περιούσιο. Στην Παλαιά Διαθήκη ο περιούσιος, ο εκλεκτός λαός του Θεού ήταν ο Ισραήλ. Εδώ στις εκκλησίες της Κρήτης ο Απόστολος Παύλος ονομάζει όλους τους πιστούς τον καινούριο, θα λέγαμε, περιούσιο λαό του Θεού στην Καινή Διαθήκη. Αυτός είναι. Είναι η πιστή του Χριστού, η εκκλησία του Ιησού Χριστού, την οποία εξαγόρασε με το αίμα του για να ανήκουμε πλέον σε εκείνον. Και μάλιστα να είμαστε ένας λαός ζηλωτής καλών έργων. Βλέπετε η θετική πλευρά που πηγαίνει. Να ζήσουμε σοφρόνος, δικαίος, ευσεβός, ζηλωτή καλών έργων. Τι σημαίνει λοιπόν να ζήσουμε για τον Χριστό? Να έχουμε έναν ζήλο, να κάνουμε όχι τα πονηρά και αμαρτωλά έργα που πιθανόν να κάναμε πριν τη μεταστροφή μας στο Χριστό. Μπορεί να έχεις δοθεί με πάθος σε κάποια πράγματα, σε κάποιες συνήθειες. Ο Χριστός όμως έδωσε τον εαυτό του για να σε ελευθερώσει, να σε λυτρώσει και να σε καθαρίσει, για να σε κάνει ζηλωτή καλών έργων τώρα. Να η μεταστροφή, να η μεταμόρφωση, να ο σκοπός της χάρης. Και αγαπητά μου αδέλφια, πόσο πρέπει να ζητάμε συγγνώμη από το Θεό για την έλλειψη ζήλου μας για καλά έργα. Πώς σε γνωρίζει η αλήθεια ο κόσμος? Σε γνωρίζεις ως έναν άνθρωπο που έχεις πίστη στο Χριστό και αυτό φαίνεται από τα καλά σου έργα και από τα καλά σου λόγια επίσης, και από εκεί θα φανεί, αλλά και από τα καλά σου έργα. Τι κάνεις με άλλα λόγια? Πώς ζεις τη χριστιανική ζωή? Απλώς αποφεύγοντας τα χοντρά, δεν σκοτώνω, δεν κλέβω. Μα δεν είναι ο σκοπός της σωτηρίας αυτός μόνο. Δεν είναι να ζήσεις απλώς να είσαι το καλό παιδί, είναι να είσαι το λυτρωμένο παιδί του Θεού. Είναι να επιλέγεις με την χάρη που σου δόθηκε, να επιλέγεις αντί το κακό, όχι να διαφορείς, όχι να λες απλώς δεν κάνω το κακό, να κάνεις το καλό. Να κάνεις το καλό και μάλιστα με ζήλο, λέει. Ζηλωτής καλών έργων. Στη σχέση σου με τους άλλους, πόσα έργα κάνεις? Τι έκανες αυτή τη βδομάδα? Για σκέψου λίγο. Τι έκανες τον τελευταίο χρόνο? Μήπως είναι μετρημένα στο ένα χέρι τα καλά έργα που έκανες? Προσέξτε, όχι απλώς για την οικογένειά σου. Αυτό τα κάνει όλος ο κόσμος. Τι έκανες στο όνομα του Χριστού? Ένας λαός
περιούσιος δικός του, να ανήκει σε εκείνον ζηλωτής καλών έργων. Ζηλωτής καλών έργων. Λύτρωση και καθαρισμός πάει μαζί. Πάνε μαζί. Αυτό είναι σωτηρία. Αυτή είναι η χάρη του Θεού που εμφανίστηκε. Αυτή είναι η χάρη του Θεού που μας εκπαιδεύει. Και η χάρη του Θεού που έχει έναν σκοπό να μας οδηγήσει να ζήσουμε αλήθεια ως λυτρωμένος λαός του Θεού. Μακάρι να ανταποκριθείς έτσι. Έχεις γευτεί αυτή τη λύτρωση και τον καθαρισμό που ο Χριστός προσφέρει με τη χάρη Του. Δώσε μια απάντηση, ανταποκρίσου τώρα, αφιέρωσε τον εαυτό σου τώρα στο Χριστό εκ νέου για να ζήσεις κατά αυτόν τον τρόπο. Αμήν.